Παρουσία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, της Προέδρου της Βουλής και λοιπόν πολιτικών αρχηγών τέλεστηκε σήμερα το 9ο ετήσιο μνημόσυνο του πρώην Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Γλαύκου Κλειρίδη εδώ στον Ιερό Ναό της Τους Θεούς Σοφίας. Μνημονεύομαι τον ιδρυτή της παράταξης και αυτό που θα αποτελούσε τιμή δεν είναι απλώς η αναφορά εις τα γνωστά χαρακτηριστικά, ηγετικά χαρακτηριστικά του Γλαύκου Κλειρίδη. Η τιμή θα αποδοθεί μόνον εάν κρατήσουμε αυτήν την παράταξη που ίδρυσε ενωμένη, ισχυρή, σοβαρή, όπως την ήθελε ο αείμνηστος. Επιμνημόσυνο λόγο εκφώνησε ο πρώην Υπουργός Οικονομικών Τάκης Κλειρίδης, ο οποίος χαρακτήρισε το Γλαύκο Κλειρίδη ως έναν μεγάλο ηγέτη, του οποίου η ζωή είναι συνυφασμένη με όλους τους μεγάλους αγώνες της πατρίδας μας. 9 χρόνια μετά το θάνατό του, η φυσική του απουσία είναι πιο αισθητή από ποτέ. Την ίδια ώρα, η μορφή του συνεχίζει να υπάρχει μέσα από τα διδάγματά του και την παρακαταθήκη που μας άφησε. Τις αρχές και τις αξίες πάνω στις οποίες ο Γλαύκος Κλειρίδης θεμελίωσε το Δημοκρατικό Συναγερμό, τόνισε και ο πρόεδρος της παράταξης, Αβέροφ Νεοφύτου. Δίνουμε μια υπόσχεση πως θα μείνουμε αταλάντευτοι στις αρχές και τις αξίες για τις οποίες ίδρυσε το Δημοκρατικό Συναγερμό. Ακολούθησε πρόγευμα και ο καθιερωμένος καφές στα γραφεία του DC, όπου η θυγατέρα του πρώην Πρόεδρου της Δημοκρατίας και ιδρυτή του κόμματος απεμφύθηκε στους συναγερμικούς, καλώντας τους να στηρίξουν την υποψηφιότητα του Αβέροφ Νεοφύτου, καθώς όπως ανέφερε, αυτό θα ήταν και το θέλημα του αείμνηστου πατέρα της. Αναφέροντας τέλος πως ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού είναι ένας και αυτός είναι ο Αβέροφ Νεοφύτου.